Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox στα κουμπάκια και αυτό είναι το αγαπημένο μας τέτοιο, πώς λέγεται. Τι χρώμα είσαι, κόκκινος? Ωραία, περνάω. Ο άλλος έριξε. Για με έριξε ο άλλος, εγώ φταίω. Χάσε. Πάμε παιδιά, το έχουμε. Γρήγορα. Πάμε. Πρώτος. Δεύτερος εγώ. Μωρέ, μας βοηθάει, το είδες? Κάτσε. Ωραία, τώρα. Ναι! Ανέβηκα πάνω στην κεφάλα του. Πήγαινε, Έλα, γιατί πιο μπροστά έπρεπε να σου, να είσαι στην άκρη. Δεν πειράζει. Είδατε ποδιά, ήμασταν πολύ καλοί. Αλλά έχασε αυτός. Επίτηδες το έκανε, σωστά. Δεν θέλει να είναι μόνος του. Βοήθησέ μας. Το ξέχασα. Αλλά ευτυχώς που δεν πέθανες. Ωραία. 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 Ναι! Ας τον αφήσουμε για λίγο. Πήγαινε στην άκρη. Ωραία. Παπιά, το έχουμε. Μπλε. Βοήθαμε! Έλα. Τι? Δεν ανέβω πάνω στο κεφάλι σου. Στις άκρες. Ναι! Τι? Γιατί έχασα? Δεν σε ξαναβοηθάω. Γιατί? Μα πώς έχασα, στο μπλε ήμουνα. Μπράβο σου, εγώ θα πάω μαζί με τον άλλο. Εγώ παίζω, θα έρθω σε λίγο. Οχιά. Καλά, γεια σου παιδιά, δεν με νοιάζει.